τον κύριο Σέγκο, υπάρχει μία εντολή από τον ίδιο τον Δήμαρχο να καθαρίσει γενικά η περιοχή, καθώς εντάξει, ελοχεύει ο κίνδυνος περαιτέρω μόλυνσης, κυρίως είναι στο αισθητικό κομμάτι. Από ό,τι κατάλαβα, μας πει και ο κύριος Καθάριος, δεν θα πάει κανείς τώρα να κολυμπήσει εκεί πέρα σε αυτά τα νερά, σε καμία περίπτωση. Αλλά και μόνο ότι είμαστε αρχές Ιουνίου με τόσο κόσμο, τόσους τουρίστες και βλέπουν αυτό το. Αυτή την εικόνα, ο καθένας τη λέει, υπάρχει μια μόλυνση. Πού να κολυμπήσουμε, τι να κολυμπήσει στη θάλασσα, τι να κολυμπήσει εκεί στις εκβολές. Οπότε, καλό θα είναι από τη μία να καθαρίσουμε γρήγορα εκεί την περιοχή και από την άλλη, όπως είπε ο κ. Καθάριος, να εκπονηθεί μια μελέτη προκειμένου μέσα σε ένα διάστημα 12 μηνών να διαμορφωθεί εκεί η περιοχή μέσα από συγκεκριμένες παρεμβάσεις και να μην έχουμε αυτή την εικόνα με τα νεκρά ψάρια τουλάχιστον για του χρόνου. Δηλαδή, το είδαμε πέρυσι, το βλέπουμε φέτος, νομίζω ότι δεν πρέπει να θεωρηθούμε και να χαρακτηριστούμε αδρανείς και να το δούμε για τρίτη χρονιά. Έχουμε τον Δήμαρχο. Πάμε στον Δήμαρχο. Δήμαρχε, κύριος Γιάννης Σέγκος, την καλησπέρα μας. Καλησπέρα κύριε Παναγιωτόπουλε, να είστε καλά. Καλησπέρα στη λέτε σας. Θέλω λίγο να ξεκινήσουμε με τις ενέργειες της Δημοτικής Αρχής στο μέτωπο του καθαρισμού εκεί της περιοχής. Να σας ενημερώσω ότι προηγήθηκε μία τοποθέτηση του Παντελή του Καθάριου του Επιστήμονα, του Διευθυντή Ερευνών εκεί στο Εργαστήριο Μικροβιολογίας Υδατοκαλλιεργιών. Θα αναφερθούμε πάνω στο περιεχόμενό της, αλλά θέλω λίγο να ενημερώσετε τον κόσμο αναφορικά με τις ενέργειες δικές σας. Καταρχήν, πολύ μεγάλη προσοχή. Τα ψάρια και το νερό, αν θέλετε, μπορεί να μην είναι ιδιαίτερα ρυπαρό με την έννοια της τοξικής μόλυνσης, αλλά είναι ένα φαινόμενο απουσίας εξουγόνιου. Κανένας να μην πηγαίνει εκεί. Σε δεύτερο επίπεδο, σήμερα και αύριο ξεκίνησε η διαδικασία του καθορισμού. Αύριο θα ολοκληρωθεί. Θα πάει ειδικό συνεργείο του Δήμου μας, δηλαδή θα συνδράμουμε και εμείς. Παρότι αυτή η διαδικασία δεν είναι τα ρέματα και τα λοιπά, οι καθαρισμοί δεν είναι στο Δήμο Χερσονήσου, αλλά είμαστε εδώ να βοηθήσουμε για την κακή εικόνα αυτή που έχει δημιουργηθεί. Αφού ληφθήκανε τα δείγματα από τις αρμόδιες υπηρεσίες, ενημερώθηκε το Λιμεναρχείο, το ΙΘΑΒΙΚ, προφανώς η Περιφέρεια Κρήτης και η Διεύθυνση Υγιεινής, που είναι και αρμόδια λόγω του ρέματος, λόγω του ότι είναι ποταμός, ο Δήμος Χερσονήσου θα συνδράμει άμεσα. Ξεκινώντας από σήμερα ήδη, αλλά αύριο θα ολοκληρωθεί αυτή η διαδικασία, τον καθαρισμό. Δυστυχώς είναι μια κακή εικόνα. Έχουμε και εμείς, αναμένουμε και εμείς την τελική, αν θέλετε, γνωμοδότηση των αρμόδιων υπηρεσιών για το πού οφείλεται αυτό το φαινόμενο. Ευελπιστούμε να είναι το ίδιο φαινόμενο με το περσινό που πρόκειται για την Ερυθρά Παλήρια, η οποία δημιουργεί ένα φαινόμενο απουσίας οξυγόνου σε αυτές τις μικρές και περίκλειστες κοιλότητες νερού, γιατί δυστυχώς το δέλτα του Αποσελέμη εκεί δεν έχει επαφή με τη θάλασσα. Προηγήθηκε μία τοποθέτηση, Δήμαρχε, για να σας ενημερώσω, μία εξέλιξη τελευταία στιγμή. Στα επίπεδα οξυγόνου κρίθηκαν ικανοποιητικά από τις πρώτες μετρήσεις και οι επιστήμονες θα το ψάξουν περισσότερο το επόμενο διάστημα. Πολύ καλά. Είναι θέμα της επιστημονικής κοινότητας. Δεν θα αποφανθούμε εμείς. Εγώ εκείνο το οποίο θα κάνω ως Δημοτική Αρχή είναι να πάω να καθαρίσω την περιοχή αυτές τις μέρες προκειμένου να μην υπάρχει αυτή η κακή εικόνα. Ο Αποσελέμης σε αυτό το σημείο δυστυχώς δεν έχει ανανέωση του νερού, καθώς όποιος έχει δει τα πλάνα και τις φωτογραφίες ανάχωμα με άμμο δεν επιτρέπει την είσοδο θαλάσσιου νερού. Και περιμένουμε κι εμείς την απόφαση και τη γνωμοδότηση των αρμόδιων υπηρεσιών από την ανάλυση των νερών. Και αν πρόκειται για κάτι το οποίο πρέπει να επιληφθούμε είτε εμείς είτε οι αρμόδιες υπηρεσίες του κράτους και η Περιφέρεια Κρήτης περισσότερο, θα το κάνουμε. Ρεαλιστικό το σενάριο πάντως να υπάρξει μία μελέτη. Αυτό μας πει και ο κύριος Καθάριος πριν από λίγο. Μία στενότερη συνεργασία ανάμεσα στην επιστημονική κοινότητα και τη Δημοτική Αρχή. Προκειμένου βέβαια του χρόνου να μην ξαναγίνουμε στο ίδιο έργο θεατές, καθώς το γνωρίζετε κι εσείς πάρα πολύ καλά ότι διανύεται μία τουριστική περίοδο. Εκατοντάδες είναι τουρίστες οι οποίοι βρίσκονται εκεί στο παραλιακό μέτωπο και περνούν από την περιοχή και δεν είναι όμορφη εικόνα. Βεβαίως, δεν το συζητάμε αυτό. Απλά, εάν πρόκειται για κάποιο φυσικό φαινόμενο αυτής της εποχής, γιατί και πέρυσι τέτοια εποχή είχε γίνει, και μάλιστα τώρα ήταν το εξής φαινόμενο, δυστυχώς. Εκείνο το οποίο ζήσαμε ήταν βροχοπτώσεις μέχρι πριν από 10 μέρες, έτσι με πιο χαμηλές θερμοκρασίες, και τις τελευταίες 4-5 μέρες, 6, έτσι μια άνοδο της θερμοκρασίας και έντονη ηλιοφάνεια, η οποία ήταν έτσι, δημιουργούσε μια αντίθεση.
Όμως η επιστημονική κοινότητα είναι αυτή που θα μας δώσει τα φώτα της περί ποιου φαινομένου πρόκειται και αν χρειαστεί και σαν δημοτική αρχή, αλλά και με τη συνδρομή της περιφέρειας που έχει την αρμοδιότητα επί των ρεμάτων και των ποταμών, είμαστε εδώ να συνεργαστούμε για να βρούμε την όποια λύση απαιτείται, ούτως ώστε αυτό το φαινόμενο ή δυνατό να μην ξαναεμφανιστεί. Μάλιστα. Τουριστικά πώς θα πάτε, Δήμαρχε, και να κλείσουμε με αυτό, για δώστε μας λίγο την εικόνα τη σημερινή. Βεβαίως. Έχει ξεκινήσει η τουριστική σεζόν σε ένα επίπεδο όμως πιο νοχελικό από ό,τι πέρσι. Ναι. Βέβαια, οι κρατήσεις είναι ικανοποιητικές. Τα έσοδα, αν θέλετε, είναι λίγο, η τζίρη είναι λίγο πεσμένη. Εκτιμώ όμως ότι αυτή η διαδικασία είναι φυσιολογική. Ο τουρισμός, εκτίμηση δικιά μου είναι και από ό,τι βλέπω μέχρι τώρα αυτό συμβαίνει, θα έχει μια διόρθωση φέτος. Δεν θα έχουμε τα εκρηκτικά περσινά φαινόμενα. Να μην ξεχάσουμε ότι ο κόσμος πέρυσι, την περσινή τουριστική σεζόν, βγήκε από τα σπίτια του μετά από 2 χρόνια εγκλεισμού και ειδικά οι βόρειες χώρες. Πήγανε διακοπές όπου και αν πήγανε. Η Ελλάδα είχε ένα πολύ έντονο τουριστικό ρεύμα πέρσι. Κατανάλωσε, είχε την αίσθηση και τη διάθεση και τη θέληση να καταναλώσει χρήματα και το έκανε. Φέτος, υπάρχοντος και του πολέμου στην Ουκρανία εδώ και πάνω από ένα χρόνο, της ενεργειακής και της οικονομικής κρίσης που υφίσταται όχι μόνο στη χώρα μας, σε όλο τον κόσμο και σε όλη την Ευρώπη, προφανώς οι αγορές μας θα είναι πιο συγκρατημένες ως προς την κατανάλωση των αποθεμάτων τους και εκτιμούμε ότι η χρονιά, αυτή είναι η εκτίμηση δικιά μου και μέχρι τώρα αυτό φαίνεται, θα υποστεί μια διόρθωση. Δηλαδή, δεν θα έχει πιθανότατα την εκρηκτική απόδοση την περσινή, θα είναι όμως μια καλή σεζόν. Αναμένουμε κι εμείς συγκρατημένα, αισιόδοξοι, να ξεκινήσει η διαδικασία. Θα πούμε περισσότερα το επόμενο διάστημα. Την καλησπέρα μας, Δήμαρχε, να είστε καλά.